το κοντρόλ. Λοιπόν, μοιρασμένες είναι οι ομάδες της Α1 κατηγορίας που άλλαξαν προπονητή και αυτές που παρέμεινε ο ίδιος. Αναλυτικά λοιπόν είναι 20 ομάδες. ΑΕΚ Ρήνης, ο Δημήτρης Μπαμπαού διαδέχτηκε τον Γιώργο Μίρτσο στην ΑΕΚ Ρήνης. Στον Άγιο Θανάσιο συνεχίζει ο Κώστας Δουσδαμπάνης. Στον Εθνικό Μαλγάρο νέος προπονητής είναι ο Χρήστος Ζήφκας, ένα πολύ μεγάλο όνομα. Έχει αφήσει τη δική του ιστορία στο, όχι στο ερασιτεχνικό και ιδιαίτερα στο επαγγελματικό ποδόσφαιρο. Στον Αθλητικό Σύλλογο Νεάπολης, πέρυσι μετά τα Χριστούγεννα ήταν ο Νίκος Πελίτογλου, ενώ φέτος θα είναι δίδυμο της Αρσιταλίδης με τον Πελίτογλου. Στον Παύλο Μελά ανέλαβε ο Μιχάλης Τσαντεκίδης στη θέση του Δάνη Σαββίδη, ο οποίος από μια στιγμή και μετά είχε τα ηνία του Παύλου Μελά. Στον Παονέ, νέος προπονητής ο ικανότατος ο Ζήσης ο Τσέκος και πολύ καλό παιδί. Δεν ξέρω αν το γνωρίζετε, έχετε συνεργαστεί. Ναι, όχι, δεν συνεργάζομαι, αλλά ήταν και στον Ελευθεριακό τη χρονιά που βγήκαμε με το Κορδελιό. Ήταν μπράβο, ήταν στον Ελευθεριακό προπονητής. Ναι, και μας είχαν και κερδίσει στο πρώτο γύρο. Ναι, ναι. Και καλός προπονητής με εμπειρία στην Αλφα Εθνική, αλλά και πολύ καλός ως άνθρωπος. Ο Ζήσης ο Τσέχος. Και κοσμή φαντάζομαι με την παρουσία του τα αεροτεχνικά γήπεδα. Ε. Και πολύ καλή επιλογή εγώ του πάνω. Εγώ πάντως είναι από τους ανθρώπους. Δεν θέλω, όπως είπατε προηγουμένως, δεν έχω καμιά όρεξη ούτε διάθεση να αδικήσω κανέναν. Αλλά θα έλεγα, ας πούμε, ότι τον Τζέκο τον έχω σε ιδιαίτερη εκτίμηση. Αυτό μπορώ να το πω, χωρίς φυσικά να αδικώ κανέναν. Έτσι. Εγώ τον θυμάμαι, ήμουν πιτσιρικά, θυμάμαι όταν έπαιζε μπάλα. Τον θυμάμαι. Και υπόδειγμα για τα νέα παιδιά. Και ήθους και προσφοράς. Εγώ αυτούς θεωρώ έτσι ικανούς και προπονητές, δηλαδή και ανθρώπους γενικότερα να κοιτάξτε, δώσουν και ένα ηθικό δίδαγμα στους νεότερους. Όταν ομάδα παίρνει έναν προπονητή. Ναι, ναι. Κοιτάει όλα αυτά που είπες εσύ. Ναι, ναι. Ήθος, ικανότητα, γνώσεις, τι άνθρωπος είναι. Ακριβώς. Αυτά. Δεν παίρνουν ομάδες προπονητές για να λένε ότι τους πήρανε. Κοιτάνε κάποια στοιχεία. Αν αυτά τα στοιχεία συνδυάζονται με την ομάδα, με αυτούς τους στόχους που έχουν, κατάλαβες. Ναι. Πήγε αυτός, πήραν αυτό το προπονητή, το συγκεκριμένο. Δηλαδή, τι θέλουν να πετύχουνε. Αυτό και αυτό. Μπορεί να μας προσφέρει αυτός ο προπονητής. Μπορεί. Τον παίρνουμε στην ομάδα. Ωραία. Συνεχίζουμε. Πω Μαλακουπή Πηλέας, εκεί συνεχίζει ακλόνητος ο Χάρης Βλάχος. Είναι για αρκετά χρόνια εκεί στη Μαλακουπή Πηλέα. Ιωνικός Ιωνίας ανέλαβε ο Απόστολος Φωτάκης αντί του Στρατιλάτη. Και αυτό μεγάλο όνομα που έχει παίξει στην Αλφα Εθνική ο Στρατιλάτης. Στην Νίκη Ευκαρπία συνεχίζει ο Κώστας Γεωργιάδης. Στον ΠΑΟ Κουφαλίων, ο οποίος εμπιστεύτηκε τις τύχες του σε ένα νέο προπονητή, τον Περικλή του Παπακοσταντίνου, που ξεκινά τα πρώτα του ποδοσφαιρικά βήματα. Προπονητικά. Προπονητικά, μπράβο. Ελευθεριακός είναι και εδώ ένα μεγάλο όνομα, ο Νίκος Κιζερίδης αντί του Κώστα Νικολαίδη. Τι, Χρήστο? Βλέψη, μεγάλο όνομα, ναι, έτσι. Έκανε μια κίνηση. Όχι, κίνηση ότι εντάξει. Ναι, ναι. Σαν όνομα, μεγάλη προσφορά στο επαγγελματικό ποδόσφαιρο. Έτσι, τώρα ξεκινά τα προπονητικά του βήματα από την ομάδα του Ελευθεριακού, ο Κιζερίδης. Εντάξει, φαντάσου, έπαιξε επαγγελματικά. Και στο εξωτερικό. Έφυγε άρα, κάποια στιγμή. Άρα έχει κάποιες γνώσεις. Μπράβο, ναι. Άμα πήγε και στο εξωτερικό, θα έχει παραπάνω. Ακριβώς. Είδε πώς δουλεύουν εκεί έξω. Μάλιστα. Διαφορετικά. Σωστά. Πάμε στον Εθνικό Πηλέας, εκεί συνεχίζει ο Ευάγγελος Γκόλιας. Στον Ελίσποντο της Κρητιάς ο Γεώργιος ο Δηληγιάννης αντί του Κομπόλια. Εδώ είχαμε αλλαγή από τα αποδυτήρια, δηλαδή ενώ συμφώνησαν στην Κρητιά να συνεχίσει ο κύριος Κομπόλιας, τελικά δεν ξέρουμε και τι έγινε, απεπέφθη ο κύριος Κομπόλιας και πήραν τον κύριο Δηληγιάννη. Ένωση Σικιών, εδώ είχαμε τον Ιορδάνη Χολίδη αντί του Γιάννη Παγώνη, ο οποίος δεν μπόρεσε δύο ή τρεις συνεχόμενες χρονιές. Και η Ένωση Σικιών, θα ήθελα να μου κάνετε και ένα σχόλιο και οι δυο σας μετά, για την Ένωση Σικιών που τα τελευταία τρία χρόνια προσπαθεί να ανεβεί, φτάνει μέχρι τον τελικό. Το αποτέλεσμα όμως είναι αρνητικό για αυτούς. Δεν μπορεί να ανεβεί. Και πέρυσι έχασε στον τελικό, έσπασε την έδρα της Πενταλόφου, αν θυμάστε, και έχασε στο Σαμπελοκήπους από το δεύτερο. Ναι. Η τελική έτσι είναι. Πενταλόφου. Και ότι φτάνει όμως τρία χρόνια στο τελικό δεν είναι και λίγο. Δεν είναι, εντάξει. Φτάνει τρία χρόνια στο τελικό δεν είναι λίγο. Και αυτό θεωρείται επιτυχία. Πέρα που δεν πήρε την νίκη, δεν θεωρείται επιτυχία. Και την άνοδο γενικά. Ναι. Γιατί και ξεκινάει, ας πούμε, με πρωταγωνιστική, με σκοπούς ανόδου η Ένωση Σικιών. Μάλιστα. Ηρακλής Αμπελοκήπων, εδώ συνεχίζει το έργο του ο κύριος Λεωνίδας Ιφαντίδης, ένας πολύ έμπειρος και ικανός. Και σε επαγγελματικές κατηγορίες. Και εξαίρετο ήθος ο κύριος Λεωνίδας Ιφαντίδης. Ο Μακεδονικός Λυτής, εδώ συνεχίζει ο Χρήστος ο Γκαπαγιοβάνης. Θερμαϊκός Θέρμης, εδώ παρέμεινε ο Κώστας ο Γιώτκος. Γυμναστικός Σύλλογος Ηλιούπολης, εδώ έχουμε τον Λάμπρο Ανδριόπουλο αντί του Σκλάβενα, ο οποίος την είχε πέρσι κάποιο διάστημα την ομάδα.
Ο ΠΑΟ Διοικητηρίου συνεχίζει εδώ ο Στέργιος, ο Λεβέντης με βοηθό τον Κώστα τον Καναρά. Ναι, ναι, και στην αναγέννηση Χαλκιδόνας, όπως είπαμε, ο Θεόφιλος ο Δουβαρτζίδης με βοηθό τον Χαράλαμπο Κυριακίδη. Λοιπόν, Χρήστο, ποιες ομάδες θεωρείς ότι θα παίξουν πρωταγωνιστικό ρόλο στην Α1 τη φετινή? Καταρχήν να βάλω μια ανωτελεία. Ναι, ναι. Να χαιρετήσω τα παιδιά μου να πάνε για ύπνο και την περιμένουν τόση ώρα. Ποια παιδιά είναι αυτά? Τα παιδιά μου. Ποια παιδιά? Α, τα παιδιά τα δικά σου. Τα δικά μου, ναι. Το είπε, συνόμιζα. Όχι, ότι... ναι, περιμένουν να του χαιρετήσω. Το Στελάκι και τη Σοφία μου. Ύπνο. Κάτσε και... ακόμα νωρίς, είναι ακόμα, δεν έχει σχολείο. Okay, okay. Είναι. Είναι και καλοκαίρι. Ναι, και τώρα, να σου πω. Ναι, ναι. Λοιπόν, η Α είναι ένα μαραθώνιο. Είναι μεγάλες αγωνιστικές υποχρεώσεις, είναι μαραθώνιος. Ναι. Τώρα, παραδοσιακά οι ομάδες, οι οποίες βλέπουμε και πώς κινήθηκαν μεταγραφικά, Ένωση Κοινών Ηρακλής Αμπελοκήπων, πολλές καλές μεταγραφές, καλή ομάδα από πέρσι, καλός ο προπονητής, καλό σύνολο. Η Λιούπολη που έκανε, εμείς που κάναμε μεγάλες μεταγραφές. Οι ομάδες που υποβάστηκαν από τη Δέλτα Εθνική. Αυτό θα έλεγα τώρα, με πολλά. Οι ομάδες που υποβάστηκαν από τη Δέλτα Εθνική δεν μπορώ να πω ότι είναι 2-3 ευρώ. Τι ρόλο θα διαδραματίσουν, ναι. Ο ΠΑΟ, ο οποίος είχε πολύ καλή ιδέα. Μα όλες οι ομάδες από τη Δέλτα Εθνική. Με μικρά παιδιά, νεαρά, τον είδα κάποιος. Όλες οι ομάδες που υποβάστηκαν από τη Δέλτα Εθνική έχουν μια υποδομή. Είναι υπολογίσιμες. Δεν μπορείς να πεις. Δεν υπάρχει, βέβαια. Και ο Θερμαϊκός που έκανε και όλες οι ομάδες. Και με τις 3-4 ομάδες που. Είναι παραδοσιακά που θα κυνηγήσουν κάτι, αλλά σου λέω ότι η Α είναι ένα μαραθώνιο. Είναι πολύ δύσκολο το πρωτάθλημα. Μπορεί να ξεκινήσει φαβορή και να μην πει ότι είναι εξάδα. Έτσι. Να πει: εγώ πάω για το πρωτάθλημα και να μην πει ότι είναι εξάδα. Τόσο είναι πολύ να πέσει είναι, έξω. Βέβαια, είναι πολύ δύσκολο το πρωτάθλημα. Τα πρωταθλήματα χάνονται στα θεωρητικά μικρά παιχνίδια. Εκεί που λε: εντάξει, παίζω μια ομάδα που είναι 6η, 7η, 8η, 9η και να χάσει. Nice. Εκεί χάνονται τα πρωταθλήματα. Γιατί με θεωρητικά πάντα. Καλή ομάδα, θα δείξει το καλό σε αυτό. Ναι. Είναι πολύ δύσκολο το πρωτάθλημα. Δεν μπορώ να σου πω ότι βλέπω μια ομάδα που θα ξεχωρίσει. Αυτό θα το δεις μετά από 10-12 αγωνιστικές. Ναι. Και πάλι με επιφύλαξη. Ορέστη. Έχει δίκιο ο Χρήστος. Συμφωνείς, έτσι. Ναι. Και εσύ δεν μπορείς να ξεχωρίσεις δύο ομάδες, ας πούμε. Εγώ θα πω ένα πράγμα μόνο. Ότι θα βγει πρώτη η ομάδα που έχει το μεγαλύτερο βάθος. Μάλιστα. Σε ένα ψυχοδυναμικό, φαντάζομαι, έτσι. Ψυχοδυναμικό. Και θα αντέξει αυτό το μαραθώνιο. Μόνο αυτή η ομάδα θα βγει, για μένα. Μάλιστα. Και δεν είναι σίγουρο ότι θα βγουν, αυτό ξεχάσαμε να το πούμε, ο πρώτος και ο δεύτερος. Γιατί θα παίξουν με πρωταθλητές άλλων νομών. Και ναι, και ο πρώτος με το δεύτερο στον ίδιο όμιλο θα είναι. Ακριβώς, και θα βγουν από τους 4 ή 2. Και υπάρχει περίπτωση οι δύο ειδικές μας... Να μην βγει καμία. Ακριβώς, ο πρωταθλητής και ο δευτεροαθλητής... Να παίξουν με κάποιους άλλους νομούς, λίγο δύσκολο φυσικά, αλλά καθόλου απίθανο. Έτσι, Χρήστο. Και να μην βγουν. Ποδόσφαιρο είναι, όλα μπορούν να συμβούν. Ακριβώς. Να βγουν οι άλλες δύο ομάδες, ας πούμε. Και να μην έχουμε κάποια ομάδα στη Δέλτα Εθνική να βγει, δηλαδή. Ναι, ναι. Επειδή πλησιάζει το ποδοσφαιρικό σας τέλος, ενώ σαν παίκτες, αν θα ασχοληθείτε με τι θα ασχοληθείτε μετά και αν ασχοληθείτε με την προπονητική. Προσωπικά, εγώ δεν έχω σκεφτεί να ασχοληθώ με την προπονητική. Είναι κάτι το οποίο δεν είναι. Με πολύ ενδιαφέρει τώρα που μιλάμε. Αργότερα δεν γνωρίζω. Μάλιστα. Ορέστη, εσύ. Εγώ έχω βγάλει ένα δίπλωμα. Έχω δίπλωμα προπονητή, αλλά εντάξει. Μέχρι τώρα έπαιζα μπάλα, δεν το σκεφτόμουν. Μάλιστα. Ίσως το σκεφτώ φέτος. Να αρχίσεις να το σκέφτεσαι φέτος, έτσι, πιο σοβαρά. Θα ασχοληθείς με την προπονητική δηλαδή, έτσι. Ναι. Μάλιστα. Είναι κάτι που μου αρέσει. Μάλιστα. Χρήστο, ποιες ομάδες και ωραίες τι υποστηρίζετε από το επαγγελματικό ποδόσφαιρο? Α, δεν άστο. Γιατί... Εγώ δεν έχω πρόβλημα να σου πω. Υπάρχει πρόβλημα, ναι. Εγώ είμαι ΑΕΚ. Δεν έχω πρόβλημα να σου πω. ΑΕΚ, έτσι. Εσύ ωραίστε. Δεν, εγώ είμαι πάω καλά, ξέρεις τι, δεν πάω στο γήπεδο. Δεν έχει σημασία, δεν εντάξει. Πάω, ξέρεις, έχω να και πάω... Και πάλι το λέω, δηλαδή... Δεν ασχολούμαι. Για τον ποδόσφαιρο, ούτε τρελαμένος. Ούτε είμαι... τρελαμένος, ναι. Δεν, δεν με αγγίζει τίποτα. Εμένα με ενδιαφέρει να ευχαριστώ να βλέπω την μπάλα μου. Είτε παίζει Άκη, είτε παίζει ο ΠΑΟΚ, χάσω, κερδίσουν. Όλα καλά. Δεν τρελαίνομαι δηλαδή για τίποτα. Μάλιστα. Επειδή πιεζόμεθα από τον χρόνο, προσωπικοί στόχοι και φιλοδοξίες και να κλείσουμε, να ξεκινήσουμε, Χρήστο, από σένα και μετά από τον Αριστερό. Να είμαι από καλά. Πέρα, ναι, προσωπικούς ναι, στόχους και στη γωνιά, στην ομάδα που είμαι, να είμαι καλά, να έχω υγεία και να μπορέσω να ανταπεξέλθω στους προσωπικούς στόχους που έχω θέσει στον εαυτό μου και ο προπονητής να είναι ευχαριστημένος από μένα στην ομάδα, την απόδοση μου στην ομάδα. Αυτό είναι. Ορέστη, εσύ. Αυτό το είπες πιο πριν. Να βρούμε ομάδα να παίξω μπάλα. Να βρούμε ομάδα, αυτό είναι το επόμενο βήμα, έτσι. Ο άμεσος στόχος, θα λέγαμε. Υγεία να έχουμε. Υγεία, αυτό έχουμε σε όλους τους ποδοσφαιριστές υγεία χωρίς τραυματισμούς.
Γιατί το χειρότερο πράγμα στα εργαστήρια είναι να πάρεις κανένα τραυματισμό. Nice. Είναι πάρα πολύ άσχημο για ένα ποδοσφαιριστή. Nice. Μακάρι όλοι να έχουν υγεία, να τελειώνει το παιχνίδι, να πηγαίνουν στα σπίτια τους υγιείς. Αυτό. Γιατί είναι ερασιτέχνες και δεν ζουν από το ποδόσφαιρο. Χρήστο, και εσύ μια ευχή για να κλείσουμε. Με κάποιους ορίς να είμαστε γεροί και δυνατοί, να μην έχουμε τραυματισμούς και να απολαμβάνουμε το ποδόσφαιρο. Και να τα λέμε στα μια φορά γήπεδα, έτσι. Όλοι, γενικά για όλους, δεν λέω για όλους μιλάμε, έτσι. Για όλους, μάλιστα. Ναι, λοιπόν, Χρήστο Γιαννουκίδη, Ορέστη Αριστάδη, πιεζόμεθα δυστυχώς. Δεν έχουμε άλλο χρόνο. Σας ευχαριστώ πολύ που ήρθατε. Εγώ πάντως πέρασα πολύ καλά. Πιστεύω και αυτοί που έκατσαν μέχρι αυτή την ώρα να μας παρακολουθήσουν να έμειναν ευχαριστημένοι. Σας ευχαριστώ και πάλι. Σας εύχομαι ό,τι καλύτερο, τόσο προσωπικά, οικογενειακά, αθλητικά και επαγγελματικά τα πάντα. Σας εύχομαι να είστε γεροί και δυνατοί και να τα λέμε, όπως είπατε, στα γήπεδα και όχι μόνο, έτσι. Και σε σένα πολλές επιτυχίες. Ευχαριστώ πολύ. Να είσαι καλά και να συνεχίζεις αυτό που κάνεις με το ίδιο πάθος συνέχεια. Και μόνο με τον ερασιτεχνικό χώρο, γιατί ναι, είπατε ναι. Δεν πάτε στα επαγγελματικά. Και εγώ έχω πολλά χρόνια να πάω στα επαγγελματικά. Και μετά από αυτά που ακούσαμε και διαβάσαμε και μαθαίνουμε, μακριά, δεν πρόκειται εδώ να ξαναπάμε. Μόνο στα ερασιτεχνικά να βλέπουμε φίλους και γνωστούς. Λοιπόν, σας ευχαριστώ και πάλι. Σας εύχομαι ό,τι καλύτερο. Καλό υπόλοιπο καλοκαιριού. Ευχαριστούμε πολύ και εσάς, κυρίες και κύριοι. Θα τα πούμε το άλλο Σάββατο 9:30 με 11:30. Μέχρι τότε να είστε καλά. Γεια σας.